Ξεκινάμε μια νέα σειρά βίντεο με αφορμή τα Χριστούγεννα. Ναι, ιστορίες Χριστουγέννων, καλά ακούσατε. Πάμε τώρα πίσω, στα 12 χρόνια περίπου, ήμουνα 12 χρονών. Καλές εποχές, πολλά λεφτά τότε, γιατί όσοι ξέρετε είστε λίγο μεγαλύτεροι, αυτό που λέμε το Πασόκ, ναι, το Πασόκ. Έχω πει τα κάλαντα, έχω μαζέψει γύρω στις 500.000 δραχμές. Μη σας τα πολυλογώ, πάνω από 1.000, τότε δίνανε λεφτά, ειδικά μα πήγαινες από συγγενείς, έπαιρνες πολύ λεφτό. Θυμάμαι εκείνα τα Χριστούγεννα είχα μαζέψει, είχα πάρει το Game Boy το Color. Όσοι το ξέρετε, όσοι το έχετε δει, πιθανόν να σας βάλω και μια φωτογραφία. Γενικά ήταν η must have που λέγαμε κονσόλα τότε. Ήταν ό,τι καλύτερο. Pokemon, είχα πάρει την κίτρινη κασέτα. Γενικά τα λεφτά τότε ήταν πολλά, 500.000 δραχμές. Ναι, πρόλαβα δραχμές. Πολλοί από εσάς που βλέπετε το βίντεο δεν ξέρετε καν τι είναι δραχμές, αλλά δεν πειράζει, θα καταλάβετε. Έχουμε πει τα κάλαντα. Μιας πως έτσι είναι η μέρα σήμερα, πολύ βροχερή. Τη μέρα που γράφω το βίντεο φανταστείτε ότι είναι που έχουμε την κακοκαιρία Μπόρα, έτσι τη λένε. Έχει πνίξει αυτή τη στιγμή τη Ρόδο. Παρ' όλα αυτά είχε έναν τέτοιο καιρό. Έχουμε γίνει μουσκεμα, έχουμε φύγει από τις 5 η ώρα το πρωί. Εγώ με την ξαδερφή μου έχουμε γυρίσει όλη την Καλαμάτα. Και φανταστείτε, εγώ σταμάτησα να λέω τότε τα κάλαντα, επιχειρηματικό μυαλό, στις 1 ώρα το μεσημέρι. Δεν υπήρχαν μαστάπανε που λένε τώρα μετά τις 10, δεν υπήρχε αυτό, μέχρι τις 1 ώρα το μεσημέρι. Έχουμε γίνει μουσκίδι. Πάω, παίρνω το Game Boy, παίρνω την Pokemon, την κασέτα την κίτρινη, του Pikachu, και παίρνει και η ξαδερφή μου, δεν θυμάμαι τι είχε πάρει τότε. Εγώ ήμουν 12 χρονών. Τότε βγαίναμε, ήταν άλλες εποχές, βγαίναμε μόνοι μας για κάλαντα, δεν είχαμε τους γονείς μας να μας προσέχουν. Εντάξει, εννοείται ξέρανε πού θα είμαστε, σε ποια περιοχή. Μας είχαν πει θα πάτε εκεί, θα πάτε σε αυτούς. Υπήρχε μια προστασία, αλλά όχι αυτό που γίνεται σήμερα. Δεν βγαίναμε με τους γονείς μας. Δεν το κάνουν όλοι, αλλά και εγώ μελλοντικά, αν κάνω παιδί, θα φοβάμαι πλέον να του πω να πάει να πει τα κάλαντα μόνο του, γιατί οι εποχές έχουν αλλάξει. Παρ' όλα αυτά, μην πολυλογώ, έχουμε ψωνίσει, έχουμε πάρει τα ψώνια τα δικά μας και λέμε, επειδή είναι Χριστούγεννα, θέλουμε να πάρουμε δώρα για όλους. Και πάμε σε ένα μαγαζί, εμένα μου είχαν μείνει 150.000 δραχμές, λες και λέμε τώρα 400 ευρώ. Και της ξαδερφής μου άλλα ξέρω εγώ περίπου τόσα, γιατί τα είχαμε μοιράσει, είχαμε βγάλει πολλά λεφτά. Και πάμε και ψωνίζουμε δώρα για όλους τους συγγενείς. Και αυτούς που θα ερχόντουσαν σπίτι, τέλος πάντων. Έχουμε χαλάσει ένα σωρό λεφτά, αλλά τι γίνεται, όταν παίρνεις δώρο, τα περισσότερα δώρα στα βάζουν σε χάρτινη σακούλα. Το έχετε παρατηρήσει, είτε ρούχα, γενικά όλα αυτά τα δώρα μπαίνουν σε χάρτινη σακούλα. Και καθώς τέλος πάντων προχωράμε, έχουμε γίνει λούτσα, δεν είχαμε ούτε ομπρέλες ούτε τίποτα, μέχρι και στίβαμε ακόμα και το εσώρουχό μας σε τέτοια φάση. Τόσο πολύ βροχή, οι δρόμοι είχαν γίνει ποτάμια. Πάμε τέλος πάντων, λέμε τα κάλαντα, γυρίζουμε σπίτι, αφήνουμε τις τσάντες όλες. Εγώ μέσα στην τρελή χαρά ούτε καν είδα τα δώρα μας ούτε τίποτα. Πάω, κάνω μπάνιο, αλλάζω και τέλος πάντων έχει πάει γύρω στις 5 η ώρα και κάνουμε προετοιμασία για το βραδινό ρεβεγιόν. Είχαμε και γιορτή, τον πατέρα μου τον έλεγανε Χρήστο και έχουμε αλλάξει, έχουμε κάνει τις προετοιμασίες, έχουμε βάλει τα δώρα, προσέξτε, κάτω από το δέντρο για τους καλεσμένους και για τους συγγενείς. Έρχονται οι πρώτοι καλεσμένοι, τέλος πάντων φέρουν και αυτοί, αυτά ήταν δικά μας, παγάνε στο δωμάτιο, δεν ήταν εκεί στο δέντρο, και πάμε να τους δώσουμε τα δώρα. Εγώ το δικό μου εννοείται το είχα ανοίξει, ήδη είχα τελειώσει την πρώτη μπαταρία, δεν υπήρχε περίπτωση εγώ να πάρω κάτι τέτοιο στα χέρια μου, καταλαβαίνετε, και να μην του αλλάξω τα φώτα. Και πάμε να τους δώσουμε τα δώρα. Εν τω μεταξύ, οι γονείς μας δεν είχαν ασχοληθεί καν με τα δώρα που τι κάναμε εμείς τα πήραμε και βάλαμε τις σακούλες εκεί. Και καθώς πάμε να δώσουμε τα πρώτα δώρα στους καλεσμένους, σηκώνουμε τις σακούλες και είδαμε ότι ήταν πολύ ελαφριές. Κάνω έτσι, άδεια η σακούλα. Πάμε στη δεύτερη σακούλα, άδεια. Πάμε στις ξαδερφείς μου τα δώρα που ήταν να δώσουμε, άδειες. Πάμε στην άλλη που είχε ένα αρκουδάκι, το αρκουδάκι να έχει γίνει σας λέω τώρα από κόκκινο, να έχει γίνει ρόζα από τη βροχή, να έχει ξεβάψει όλο. Τι είχε γίνει? Είχαν βραχεί οι σακούλες οι χάρτινες, είχαν λιώσει και ό,τι βαρύ αντικείμενο είχε μέσα
είχε φύγει και είχε πέσει στο δρόμο. Αλλά εμείς επειδή τρέχαμε για να προλάβουμε να μην βραχούμε και καλά, όταν πιάνει βροχή τρέχαμε τότε και τώρα τρέχετε. Είχαν πέσει όλα τα δώρα κάτω. Τότε θυμάμαι το κλάμα που είχα ρίξει, όχι γιατί χάσαμε τόσα πολλά λεφτά, ήταν λες και τα πετάξαμε στο δρόμο, γιατί δεν πήγαν τα δώρα. Δώρα δεν φτάσανε ποτέ. Αλλά το τι γέλιο έπεσε ήταν το καλύτερο δώρο που τους κάναμε. Μας κοροϊδεύανε, νομίζω ακόμα και σήμερα μας κοροϊδεύουνε. Εγώ έχω πάει 35, το ίδιο και η ξαδερφή μου. Μας κοροϊδεύουνε ακόμα και σήμερα με όλο αυτό που είχε γίνει. Δυστυχώς ήτανε τα Χριστούγεννα χωρίς δώρα.